Καλημέρα, είμαστε στη Λίμνη Καϊάφα και τώρα θα σας δείξω το τροχοσπιτάκι μου. Αυτό εδώ είναι. Έξω το στρώμα για να καθαριστεί από τον αέρα και από τον ήλιο και να κάνουμε ένα γρήγορο tour. Λοιπόν, εδώ είμαστε μπροστά. Εδώ έχουμε σάπ για να κάνουμε βόλτα στη λίμνη και στη θάλασσα. Παντού πράγματα στις θήκες. Sleeping bag 2, ένα καλοκαιρινό, ένα χειμωνιάτικο, ανάλογα τις συνθήκες. Θήκη εδώ από κάτω ρούχα. Προέκταση για να κερδίσουμε 10 πόντους να χωράμε στον ύπνο. Από εδώ έχουμε πρόσβαση και από εδώ και από εκεί στα ρούχα μας. Εδώ σε μικροπράγματα και ρούχα και αυτά. Πίσω έχουμε πρόσβαση από εδώ στα τρόφιμα, όπως επίσης και από τη μεγάλη πόρτα που ανοίγει από εδώ. Κρεμιέται με το σκηνάκι επάνω. Και πάλι εργαλεία, τρόφιμα. Και πάλι εργαλεία, τα μπαχαρικά μας, βιβλία, τα καταπληκτικά κουρτινάκια μας που κλείνουν και έχουν λαστιχάκι για πλήρη συσκότηση. Ερχόμαστε εδώ και εδώ κουρτινάκι. Εδώ φτάνουμε στη κουζίνα μας, η οποία είναι πρόσφατα βελτιωμένη. Ανοίγοντας εδώ και πιάνοντας πάλι το λαστιχάκι, τα μαχαιροπυρηνά μας, η εστία μας που μαγειρεύουμε, η οποία βγαίνει για να έχουμε πρόσβαση στο κάτω μέρος που θα μπουν πράγματα που δεν τα χρησιμοποιούμε τόσο συχνά. Εδώ μπροστά θα κατασκευαστεί ένα σιρτάρι για πράγματα. Ο καταπληκτικός ανεμιστήρας μας κάνει λίγο θόρυβο, αλλά για τη ζέστη είναι ό,τι πρέπει. Αυτό εδώ μπαίνει εδώ πέρα για να κοιμάται το δεύτερο άτομο, το οποίο βγαίνοντας και μπαίνοντας εδώ και τοποθετώντας αυτό, έχουμε ένα εσωτερικό τραπεζάκι όταν δεν μπορούμε να βγούμε έξω γιατί βρέχει. Το ίδιο το παίρνουμε για να είναι οι κατασκευές μας πιο μινιμαλιστικές και το κάνουμε τραπεζάκι ώστε να καθόμαστε με την καρεκλίτσα που έχουμε επάνω. Πολυβολικό το κουτί, χωράει 1002 πράγματα. Και εδώ έχουμε ένα δοχείο 15 λίτρα με νερό, το οποίο τραβώντας αυτό κάνουμε το ντους, πλένουμε τα πιάτα, μακραίνει κι άλλο και το ξαναβάζουμε μέσα και κλείνουμε. Πολυβολικές κησίτες μας εκεί και το μαγικό ποδηλατάκι μας, το οποίο το έχουμε αγοράσει στη Γερμανία και έχει κάνει πάρα πολλά ταξίδια. Είναι πολύ ωραίο γιατί βολεύει όταν είσαι σε ένα μέρος και εξερευνείς πολύ πιο γρήγορα το χώρο. Αυτά από μένα, γεια σας.